Και υλικό που λέγαμε και παλιότερα. Εμάς θα μας επιτρέψετε όμως να παραμείνουμε σε πιο κοινωνικά επίπεδα και να πάμε στο Ηράκλειο της Κρήτης, όπου ο Μάριος ο Διονέλης θα μας ενημερώσει για ένα πρόγραμμα, πολύ ενδιαφέρον πρόγραμμα θα έλεγα από την πλευρά του Δήμου της περιοχής. Να τον καλημερίσουμε και τον Μάριο λοιπόν. Καλημέρα, καλημέρα. Καλημέρα Βασίλη και Δημήτρη. Ναι, καλημέρα. Εσύ από ποδήλατο πώς πας? Αυτοπροσώπως λέω. Μια χαρά, αν και με μηχανή και δύσκολα χρειάζεται, αλλά μια χαρά και το ποδήλατο. Τα καταφέρνεις, Για πες. Λοιπόν, η πρωτοβουλία του Δήμου Ηρακλείου δίνει στους πολίτες ποδήλατα σε συγκεκριμένα σημεία της πόλης, ώστε από εκεί να αφήσουν το αυτοκίνητό τους και να κινηθούν στο κέντρο με ποδήλατο για να κάνουν τις δουλειές τους. Αλλά όχι μόνο στο κέντρο, σε πάρα πολλές περιοχές της ευρύτερης περιοχής του Ηρακλείου. Και καλά έκανε γιατί το Ηράκλειο πίζει στο κέντρο. Πίζει κυριολεκτικά από κίνηση. Έχει πάρα πολύ μεγάλο πρόβλημα κυκλοφοριακό, όπως καταλαβαίνετε, και το ποδήλατο είναι ασφαλώς μια λύση. Εκτός αυτού, έχουμε και ποδήλατα πρώτων βοηθειών πλέον, τα οποία μπορείτε να δείτε αμέσως τώρα. Θα μας τα πούν όλα αυτά ο κύριος Δοκιατζάκης από τους Ερυθρούς, από τους διασώστες από τους Σαμαρίτες του Ερυθρού Σταυρού και ο Δήμαρχος Ηρακλείου, ο κύριος Γιάννης Κουράκης. Κύριε Δοκιατζάκη, καταρχάς, τα ποδήλατα πρώτων βοηθειών πού επιχειρούν, τι ακριβώς μεταφέρουν? Τα ποδήλατα πρώτων βοηθειών βοηθούν σε πάρα πολλές δράσεις των Σαμαριτών. Ενδεικτικά χρησιμοποιούνται σε περιπολίες μέσα στην πόλη, αλλά και σε πολλές άλλες δραστηριότητες, σε εκδηλώσεις του Δήμου, όπως τις εκδηλώσεις Απόκριας που έγιναν στο Ηράκλειο. Και βοηθάνε πάρα πολύ στο έργο μας. Αυτά δηλαδή κινούνται συνεχώς στην πόλη. Μπορούν να παρέχουν? Ναι, αυτά μπορούν να κινηθούν συνεχώς στην πόλη, μπορούν να κάνουν περιπολίες μέσα στους δρόμους. Ξέρετε πόσο στενά είναι μέσα στο Ηράκλειο και πόσο δύσκολα είναι η πρόσβαση για τα στενοφόρα. Ο διασώστης έχει ασύρματο και έχει και τις πρώτες βοηθείες πάνω στο τσαντάκι του. Ναι, ο διασώστης μπορεί να έχει ασύρματο, μπορεί να έχει τον εξοπλισμό των πρώτων βοηθειών, μπορεί να έχει απεινιδωτή, μπορεί να έχει πάρα πολλά πράγματα πάνω στο ποδήλατό του. Και να φτάσει γρήγορα εκεί ακριβώς που έχει συμβεί το περιστατικό. Ναι, να φτάσει γρήγορα και να καλύψει το περιστατικό μέχρι να έρθει εξειδικευμένη βοήθεια. Μάλιστα. Δήμαρχε, η πόλη γενικώς αρχίζει να κινείται με το ποδήλατο. 100 ποδήλατα περισσότερα από σήμερα στους δημότες του Ηρακλείου. Πώς έχει αγκαλιαστεί αυτή η πρωτοβουλία από τους δημότες? Κινείται και με ορθοπεταλιά και χωρίς ορθοπεταλιά. Λοιπόν, εμείς η κεντρική ιδέα και το περιεχόμενο αυτής της πρωτοβουλίας είναι να ενισχύσουμε ένα πρόγραμμα που θέλουμε να εφαρμόσουμε, τη βιώσιμη κινητικότητα. Γι' αυτό αυτά τα 100 ποδήλατα που οφείλω να πω, αυτό είναι μια χορηγία της οικογένειας Αγγελοπούλου, της Γιάννας και του Θόδωρου, που ευχαρίστως ανταποκρίθηκαν στην πρόσκλησή μας. Είναι ειδικά ποδήλατα, πολύ ισχυρά ποδήλατα πόλης και ακριβώς αυτό που είπε το ρεπορτάζ, αυτό κάνουμε. Αυτό έρχεται σε συνέχεια μιας πρωτοβουλίας που είχαμε αναλάβει για 150 ποδήλατα που είχαμε στο παραλιακό μέτωπο, για μικρούς, μεγάλους, για παιδιά, όπου βρήκαμε μια πάρα πολύ μεγάλη ανταπόκριση από όλη την Κρήτη, διότι απελευθερώσαμε το παράλιο μέτωπο και πιστεύω μέχρι το καλοκαίρι θα έχει ολοκληρωθεί τεράστιος δημόσιος δημοτικός χώρος, πάρα πολλά στρέμματα, ελεύθερος χώρος, όπου μπορούν εκεί οι πολίτες του Ηρακλείου και της Κρήτης, αλλά και οι επισκέπτες να το χρησιμοποιούν για τη διασκέδασή τους, για την άθλησή τους. Τα επιστρέφουν, φαντάζομαι, Δήμαρχε. Δεν τα παίρνουν σπίτι, τα επιστρέφουν, λέω. Τα επιστρέφουν αυτά. Υπάρχει ένα ειδικό σύστημα που χρεώνει κάποιος το ποδήλατο, έτσι δεν είναι? Κοιτάξτε, υπάρχει ένα ειδικό σύστημα. Το επόμενο διάστημα το σύστημα αυτό θα αποκτήσει και ηλεκτρονική μορφή. Θα έχει κάποιος μία κάρτα, την οποία μόνος του θα μπορεί να παίρνει το ποδήλατο και να το επιστρέφει. Τώρα υπάρχουν 4 σταθμοί, 5 στο Ηράκλειο. Δεν πληρώνουν, Το χρεώνει. Όχι. Είναι εντελώς δωρεάν. Και στόχο μας είναι και όταν αποκλείσουμε το κέντρο με βάση την κυκλοφοριακή μελέτη, όλο το ιστορικό κέντρο, να ενισχύσουμε αυτή την δράση με ποδήλατα, ώστε το πρόγραμμα αυτό βιώσιμη κινητικότητα να μπει καλά στην ψυχή και στην καρδιά των Ηρακλειωτών και των επισκεπτών. Και νομίζω ότι είναι κάτι πάρα πολύ καλό για την αγκαλιά κοινωνία. Ωραία ιδέα. Και στο κέντρο της πόλης χρειάζεται δουλειά, έτσι. Δηλαδή είναι δύσκολα για έναν ποδηλάτη, ειδικά στις ώρες αιχμής. Κοιτάξτε, τώρα έχουμε ένα πρόγραμμα το οποίο θα χρηματοδοτηθεί από τα ευρωπαϊκά, από το ΕΣΠΑ, όπου το ονομάζουμε Κάθε Βήμα και Ιστορία για το Ηράκλειο, όπου θα γίνει μια συνολικότερη ανάπλαση όλου του ιστορικού κέντρου για να αποκλειστούν και τα αυτοκίνητα. Και εκεί λοιπόν γίνονται πάρα πολύ μεγάλα πεζοδρόμια και ποδηλατόδρομοι για να μπορούν να εξυπηρετούνται και αυτές οι δράσεις. Πολύ ωραία. Αξιέπαινη πρωτοβουλία, συγχαρητήρια λοιπόν και στο Δήμο. Προς επέκταση που λένε, να ευχηθούμε και στους χορηγούς φυσικά.
Να είστε καλά. Να είστε καλά, καλημέρα και Σας προσκαλούμε την επόμενη φορά που θα θα κατέβουμε στην πατρίδα, θα κατέβουμε. Θα κατέβουμε να δούμε τι κάνετε κάτω. Καλημέρα, παιδιά. Άντε, καλημέρα. Πάμε και στο κέντρο της Αθήνας. Δημήτρης Στεφόπουλος σου λέει οι γιορτινές μέρες.